Λοιπόν, YouTube καλημέρα. Μόλις ξύπνησα και πρέπει να πήγω βιαστικά. Και μου ήρθε μια ιδέα. Να σας δείξω ένα full day of fitting, αλλά όχι απλά να σας δείξω ένα full day of fitting. Θέλω να δω, να χρονομετρήσω, γιατί δεν το έχω κάνει ποτέ, πόση ώρα μου παίρνει να μαγειρέψω το φαγητά και πόση ώρα μου παίρνει και να τα τρώω. Γιατί όλοι έχουμε τη ζωή και τρέχουμε συνέχεια και κάποιοι λένε είναι πολύ δύσκολο να αφιερώσει πολύ χρόνο για να φας. Άρα θα σας δείξω πόση ώρα παίρνει σε μένα να φάω 4.500 θερμίδες κάθε μέρα. Το πρώτο γεύμα είναι αυγά, τα οποία τα έβρασα χθες το βράδυ, γιατί τώρα βιαζόμουν πολύ. Άρα ουσιαστικά μου πήραν 10 λεπτά να τα βράσω αυτά τα αυγά. Τα χρονομετρούμε στον χρόνο μας. Ένα scoop whey, μία μπανάνα. Άρα το πρωινό, realistic πρωινό όταν δουλεύω είναι περίπου στις 600 θερμίδες. Give or take, αυτές είναι 350 θερμίδες και 250 τα άλλα δύο. Άρα αυτό είναι το πρώτο γεύμα. Λοιπόν, εδώ χρονόμετρο, να δούμε πόση ώρα θα μου πάρει. 5 αυγά. Οτιδήποτε και να σου πει ένας διατροφολόγος, κράτα αυτό. Το βασικό πράγμα που πρέπει να κάνεις σε μια διατροφή είναι να την ταιριάξεις με τη ρουτίνα της ζωής σου. Δηλαδή, δεν γίνεται να κάνεις πράγματα που δεν ταιριάζουν. Π.χ., ας πούμε, προτιμώ να τρώω ένα πρωινό πλούσιο σε πρωτεΐνη και να μην τρώω πολύ υδατάνθρακα. Το pre-workout που πάλι θέλω να είναι γρήγορο, προτιμώ να μην βάζω τόσο πολύ πρωτεΐνη και να τρώω περισσότερο υδατάνθρακα εκεί πέρα, ώστε να έχω ενέργεια για την προπόνηση. Και ουσιαστικά αντί να ισομεράζω την πρωτεΐνη μου 50-50 γραμμάρια στο κάθε γεύμα, που το ακούω, είναι φυσιολογικό, το κάνω λίγο περισσότερο να ταιριάζει στο δικό μου πλάνο. Δηλαδή τρώω πολύ περισσότερη πρωτεΐνη στο πρωινό, τρώω λιγότερη πρωτεΐνη στο pre-workout, τρώω πάλι περισσότερη πρωτεΐνη στο βραδινό και τρώω και λιγότερη πρωτεΐνη στο post-workout. Αλλά τα συνολικά μάκρος είναι σωστά, όπως και οι συνολικές θερμίδες. Αυτό σε ενδιαφέρει. Δεν σε πειράζει τόσο αν θα τα φας ακριβώς όπως πρέπει. Αν είσαι gym rat και ουσιαστικά δεν είσαι σε προετοιμασία, ο χρονισμός διατροφής δεν παίζει τόσο πολύ ρόλο. Δηλαδή, το γλυκογόνο που έχεις μέσα σου είναι πάντα άφθονο ώστε να μπορείς να κάνεις μια προπόνηση με αντιστάσεις. Τώρα είναι σημαντικό να προσέχεις να μην πεινάς μες στην προπόνηση. Δηλαδή, αυτό επηρεάζει για άλλους παράγοντες στην προπόνηση. Άρα, ναι, αν δεν είσαι σε προετοιμασία, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα και να είναι αρκετά ευέλικτο το πρόγραμμά σου. Ποιος είναι ένας σωστός bodybuilder? Αυτός που ακολουθάει τα πάντα κατά γράμμα ή αυτός που προσαρμόζει το bodybuilding πάνω στη ζωή του? Για μένα, ένας πετυχημένος bodybuilder είναι και πετυχημένος άνθρωπος. Και αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές θα πρέπει να προσαρμόσεις είτε την προπόνησή σου είτε τη διατροφή σου πάνω στα μέτρα σου. Και θα υπάρχουν αυτά τα γεύματα, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, που είναι λίγο αυτοσχεδιασμός. Και εκεί φαίνεται λίγο η φαντασία του καθενός, πώς μπορεί να βάλει τα μοχθρευτικά ώστε να ταιριάξουν με την προπόνηση. Παράδειγμα, έπρεπε να πάω προπόνηση σε 1 ώρα και ήξερα ότι θα κάτσω εκεί πέρα 3 με 4 ώρες, γιατί θα ήμουν με ένα πελάτη μου, στον οποίο θα του δείχνα και κάποια πράγματα. Άρα ήθελα ένα γεύμα το οποίο θα ήταν πλούσιο σε υδατάνθρακες, ώστε να πάρω μια γρήγορη ενέργεια, και πλούσιο και σε λιπαρά, ώστε να με κρατήσει αυτές τις 4 ώρες και να το χωνεύω αργά. Πάμε να δούμε το pull. Λοιπόν, στο pull ήθελα να κάνω ένα hip hinge, το οποίο να μην φέρνει πολύ το βάρος μπροστά. Γενικά αυτό το μηχάνημα είναι πολύ ωραίο, γιατί πρώτον έχει πολύ ωραίο προφίλ αντίστασης, καθώς κατεβαίνεις γίνεται πιο δύσκολο, και επίσης οι λαβές βρίσκονται πλάγιο στο σώμα σου. Αυτό σημαίνει ότι πάει λίγη ροπή στη μέση. Ήμουν ενδιάμεσα σε αυτή εδώ την παραλλαγή ή σε αλτήρες, και δύο είναι πολύ καλές επιλογές. Απλά επέλεξα αυτό για να δοκιμάσω κάτι καινούριο και γενικά μπορείς να το υπερφορτώσεις και καλά αυτό το μηχάνημα. Τώρα, λόγω του τραυματισμού, κάνω κάτι που έκανα και στο prep, όταν έκανα prep, που ουσιαστικά αυτό είναι τα feeder sets. Δηλαδή, κάνεις ένα πρώτο set το οποίο το πιέζεις, απλά δεν το πιέζεις στην αποτυχία, και μετέπειτα κάνεις άλλο ένα set. Εγώ κάνω με τα ίδια κιλά, το οποίο το πας περισσότερο στην αποτυχία. Δεν είναι ότι θα χρησιμοποιήσω πάντα τα feeder set, απλά όταν θέλω να κάνω καλά ζεστάματα και γενικά να κάνω με λιγότερα πράγματα περισσότερη δουλειά, θα τα χρησιμοποιήσω. Τώρα το εύρος κίνηση είναι μέχρι εκεί που νιώθω να τεντώνουν καλά τα δικέφαλα, δηλαδή δεν πάω παρακάτω, ενώ θα μπορούσα να πάω παρακάτω. Και επίσης κρατάω πάντα έξω το στήθος μου, δηλαδή δεν αφήνω καθόλου τη σπονδυλική να καμπουριάσει, γιατί αν αρχίσει και κάνει διάταση αρκετή σπονδυλική, πηγαίνει πολύ τάση εκεί πέρα. Όντας η πρώτη φορά που έκανα hip hinge μετά από καιρό, η τεχνική δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Παρ' όλα αυτά νιώθω ότι θα μπορώ να το διατηρήσω αυτό, τουλάχιστον το κάνω 1 φορά την εβδομάδα. Στα deadlift δούλεψα λίγο περισσότερο τα δικέφαλα, δηλαδή τα νιώθω πολύ περισσότερο από τους γλουτούς. Τώρα έκανα μια άσκηση συγκεκριμένα περισσότερο για γλουτούς και την έκανα με 2 πόδια, από εκεί που την έκανα μονοποδικά, γιατί γενικά θέλω κάτι πιο πρακτικό, και αφού έχω και τον εξοπλισμό θα το κάνω, ώστε να μπορεί να βγει όλη η προπόνηση πιο μικρή, γιατί συνεχίζω μετά με πλάτη και δικέφαλα. Άρα ναι, επέλεξα να κάνω μια πρέσα για γλουτούς. Γενικά οι πρέσες για γλουτούς μου αρέσουν πολύ περισσότερο, τουλάχιστον για μένα, από τα hip thrust ή τις άλλες ασκήσεις. Όταν κάνεις πρέσα για γλουτούς, είναι σημαντικό να κατεβάζεις το φορτίο σωστά, δηλαδή με το ισχύο, και γενικά να μην λυγίζουν πάρα πολύ τα γόνατά σου, να φτάνουν μέχρι τις 90 μοίρες περίπου.
Ό,τι μηχάνημα έχω δοκιμάσει στην Gym Leco στο Ultraflex που έχει φέρει ο Σουμάκης με έχει εντυπωσιάσει όσο και για το πάνω σώμα, όσο και για το κάτω. Νιώθω αυτό το μηχάνημα επειδή έχει αρκετή κάμψη στο ισχύο αναγκαστικά, όπως είναι το κάθισμα. Είναι πολύ καλό για γλουτούς. Και επίσης νιώθω ότι μπορείς να υπερφορτώσεις καλά τη διάταση επειδή μπορείς να βάλεις σε 2 σημεία τα plates, αν μπορείτε να παρατηρήσετε. Εγώ τα έχω βάλει εκεί ώστε να υπάρχει ροπή μεγάλη στη διάταση. Κάποιος κάτω στα comments σχολίαζε ότι είμαι και καλά cult stretch, δηλαδή ουσιαστικά υποστηρίζω πάρα πολύ τη διάταση. Μα πραγματικά βγαίνουν όλο και περισσότερες έρευνες που δείχνουν ότι ξέρεις, τη διάταση είναι αρκετά σημαντική. Άρα γιατί να μην την κάνω bias στις ασκήσεις. Δεν είναι ότι δεν θα δουλέψω καθόλου τη σύσπαση, αλλά θα επιδιώξω να κάνω όσο πιο optimal γίνεται την άσκηση, αν μου δίνεται η ευκαιρία. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι κακό από τη στιγμή που βλέπουμε ότι όλο και περισσότερο αυτό λειτουργεί. Τώρα, στην προηγούμενη προπόνηση είχα κάνει τετρακέφαλα και σκεφτείτε ότι μπορούσα να φορτώσω τόσα κιλά και αν δουλέψει σωστά την πρέσα, όντως δουλεύει μόνο του λιτούς. Δηλαδή, πραγματικά είχα πιασμένα τετρακέφαλα και πάλι μπορούσα να κάνω την άσκηση χωρίς καμία ενόχληση. Έκανα 2 σετ για γλουτούς συγκεκριμένα εδώ πέρα και έκανα και ένα σετ κανονικό deadlift Romanian που μου έπιασε λίγο περισσότερο στα δικέφαλα. Και μετά πήγα στην πλάτη. Τώρα, όταν είσαι σε bulk, αυτό το διάστημα 3 με 4 ώρες που δεν τρως, το να έχει ένα έντρα βολεύει. Και η δεξτρίνη, η οποία δεν περιέχει ζάχαρη, είναι ότι πρέπει. Γιατί ήδη καταναλώνω αρκετή ζάχαρη, άρα ναι. Και έχω ανέβει και εύκολα. Χρησιμοποιώ tempo. Ναι, πολλοί λένε ότι το tempo είναι κακό για υπερτροφία κτλ. Αλλά στην πράξη, εγώ έχω δει διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, αν προσπαθείς να διατηρήσεις αυτό το 3 δευτερόλεπτα σύγκεντρη, δηλαδή τη θετική κίνηση, και προσπαθείς να τη διατηρήσεις κατά όλη τη διάρκεια του set, και προφανώς στις τελευταίες επαναλήψεις όσο πας 4-5 δευτερόλεπτα, αν φτάσεις στην αποτυχία και ξέρεις να προπονείσαι, πιστεύω ότι από άποψη μυϊκής υπερτροφίας είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα για δύναμη, αν κάνεις powerlifting, προφανώς και όχι. Θα συμβούλευα το tempo και τις πιο υψηλές επαναλήψεις σε άτομα που δεν μπορούν να νιώσουν κάποια μυϊκή ομάδα να δουλεύει καλά. Και ειδικά στην πλάτη που μπορούν να δουλέψουν πολλά πράγματα όταν τραβάς, ίσως ένας λόγος παραπάνω. Αυτά τα 2 μηχανήματα ήταν της Atlantis, πραγματικά 2 απίστευτα μηχανήματα, έχουν σωστό προφίλ αντίστασης, επίσης έχουν καλή υποστήριξη από ό,τι βλέπετε εδώ και για τα γόνατα και pad για τον κορμό σου. Κλασικά lat pull down, τραβάω και με τα 2 χέρια εδώ πέρα, εστιάζω στον ανοίγω της ομοπλάτης προς τα πάνω για να έρθει σε διάταση στο φτερό και τραβάω μέχρι εκείνο το σημείο που νιώθω μέγιστη ροπή, καθώς το κάτω μέρος κυρίως είναι αυτό το μηχάνημα δύσκολο. Τώρα για να εστιάσω στους ρομποειδείς, τραπεζοειδείς και γενικά στο μεσαίο κομμάτι της πλάτης, θα έχω 2 παραλλαγές. Η μία που είναι σίγουρη είναι το T-bar, που θα το κάνω στην άλλη προπόνηση, και εδώ έψαχνα μια οριζόντια κομπλατική. Το μηχάνημα αυτό της Gym Leco, ενώ είναι ένα πολύ ωραίο μηχάνημα, νιώθω ότι η πορεία που έχουν τα handles και γενικά όπως έρχονται προς τα πάνω, ευθυναμίζουν πάρα πολύ τα traps. Και γενικά νιώθα πάρα πολύ τα traps καθώς δούλευα. Δεν μπορούσα να δουλέψω τόσο στο mid-back. Άρα ενώ μου αρέσει πάρα πολύ, μάλλον δεν θα μείνει στο πρόγραμμα. Κατέληξε αυτό εδώ το μηχάνημα λοιπόν, που έχει ακραία αίσθηση για mid-back. Κυριολεκτικά, αν είχα να πω το καλύτερο πράγμα για αυτό το γυμναστήριο είναι ουσιαστικά ότι έχει όλα αυτά τα μηχανήματα chest supported, τα οποία μπορείς να ευθυναμίσεις καλά την πάνω πλάτη και το mid-back, που δεν τα έχω βρει πουθενά στην Ελλάδα. Ενώ μπορώ να κάνω πολλά πράγματα στα άλλα γυμναστήρια, νιώθω ότι αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το κάνω πουθενά άλλου. Και επειδή έχω και κακή πάνω πλάτη, νομίζω ότι όντως θα βοηθήσει. Τέλειωσα την προπόνηση pull με μονοχερικά preacher curl. Ουσιαστικά θα κάνω 6 set για δικέφαλα την εβδομάδα, 3 στο upper και 3 στο pull. Απλά δοκίμασα τα μηχανήματα. Γενικά αυτό το μηχάνημα είναι ωραίο. Έχει πάρα πολύ τάση στη διάταση, δεν έχει καθόλου τάση στη σύσπαση. Αλλά γενικά μου άρεσε περισσότερο το feeling και πώς έδαινε καλά το χέρι μου στο pad. Γιατί πολλές φορές είναι δύσκολο να βρεις κάποιο μηχάνημα που να βολεύει, ειδικά αν έχεις πολύ μακριά χέρια. Οι 2 ασκήσεις που θα κρατήσω είναι αυτή εδώ και λογικά θα κάνω και τα κλασικά curl με ίσια λαβή στην άλλη προπόνηση. Τώρα, τις περισσότερες μέρες προσπαθώ να αποφύγω το δημητριακά whey νερό, ειδικά στα rest day. Π.χ. ας πούμε τώρα αυτό το γεύμα ήταν rest day. Άρα επέλεξα να φάω μπασμάτι, μοσχάρι και ελαιόλαδο. Και αν το ζεστάνεις καλά και γενικά μαγειρεύεις και σωστά το ρύζι, θα το κατεβάζεις πολύ πιο εύκολα. Π.χ. εγώ ας πούμε το ρύζι το κάνω 1/1 αναλογία με το νερό. Πολλοί απλά πετάνε το ρύζι στην κατσαρόλα, δεν σκέφτονται κάτι, βάζουν όσο νερό να είναι και το βράζουν για όση ώρα να είναι. Εγώ θα συμβούλευα κάποιον να, αν βάζει ας πούμε 200 γραμμάρια ρύζι που βάζω εγώ, να βάζει και 200 γραμμάρια νερό και να το ψήνει όσο, ώστε να μην γεμίζει νερό το στομάχι του και γενικά να είναι πιο ευκολοχώνευτο. Και ειδικά αν κάνεις meal prep, που αυτό είναι meal prep, είναι της προηγούμενης μέρας, να το ζεσταίνεις καλά. Ειδικά όταν είναι ζεστό το φαγητό, κατεβαίνει πολύ πιο εύκολα. Απλά πράγματα. Το τελευταίο γεύμα είναι 300 γραμμάρια μπούτι κοτόπουλο, μαγειρεμένο με 20 γραμμάρια ελαιόλαδο. Επίσης έχουμε 300 γραμμάρια λαχανικά mix, πάλι με 10 γραμμάρια ελαιόλαδο, ξύδι και λεμόνι. Και επίσης έχουμε 3 μίνι πιτάκια μαζί με 40 γραμμάρια φυστικό ούτυρο.
Τοποθέτηση στα μάκρος στο MyFitnessPal και έχουμε 250 γραμμάρια πρωτεΐνη, 170 γραμμάρια λιπαρά και περίπου 500 γραμμάρια υδατάνθρακες. Τώρα στο παρελθόν έχω κάνει off-season στα οποία έτρωγα 800 και 900 γραμμάρια υδατάνθρακα. Και αν αυτό ακούγεται ως η πιο optimal λύση για να έχεις γλυκογόνο κτλ., για μένα δεν ήταν καθόλου optimal. Για παράδειγμα, έτρωγα τις ίδιες θερμίδες, αλλά ο χρόνος που έκανα να καταναλώσω τις θερμίδες ήταν 3 με 4 ώρες. Ενώ ας πούμε τώρα που τα υπολόγισα ήταν 45 λεπτά. Για μένα το πιο σημαντικό για να χτίσεις μυϊκή μάζα είναι πρώτον να τρως αρκετή πρωτεΐνη, που το κάνω. Επίσης να είσαι σε θερμιδικό πλεόνασμα, που πάλι είμαι σε θερμιδικό πλεόνασμα. Και μετέπειτα να έχεις υδατάνθρακες. 500 γραμμάρια υδατάνθρακα είναι αρκετά, ή στη δικιά σου περίπτωση μπορεί να είναι λιγότερα, αλλά και πάλι είναι αρκετά για να κάνεις μια αναερόβια προπόνηση, δηλαδή προπονήσεις με αντιστάσεις. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ γλυκογόνο. Τώρα, βάζοντας κάτω τους χρόνους, μου πήρε 40 λεπτά κατανάλωση του φαγητού, που ουσιαστικά εστίαζα στο να φάω το φαγητό, που είναι και αυτό σημαντικό. Πολύ απλά κάνουν και άλλες δουλειές παράλληλα και ουσιαστικά χάνουν χρόνο. Και όταν αρχίσει και περνάει το off-season, σίγουρα θα πάει προς το 1 ώρα αυτός ο χρόνος, δηλαδή αποκλείεται να μείνει τόσο χαμηλά. Και επίσης μου πήρε περίπου στα 30 λεπτά προετοιμασίας για όλα τα γεύματα, προετοιμάζοντας τα 1 προς 1. Όχι όλα μαζί. Σίγουρα όμως μπορείς να γλιτώσεις χρόνο από την προετοιμασία, δηλαδή μπορεί να τα κάνεις όλα αυτά μέσα σε 15 με 20 λεπτά, αν τα ετοιμάσεις όλα μαζί. Και επίσης, αν τα ετοιμάσεις για 3 μέρες, που το φαγητό αντέχει στο ψυγείο για 3 μέρες, μπορείς να γλιτώσεις πάρα πολύ χρόνο μέσα στην εβδομάδα. Μπορεί να σου πάρει και 1 ώρα συνολικά μέσα στην εβδομάδα να προετοιμάσεις τα πάντα. Αν τα βάλεις λοιπόν κάτω, θα σου πάρει περίπου στις 5,5 με 6 ώρες την εβδομάδα να φας και να προετοιμάσεις το φαγητό σου. Και ναι, θα είναι δύσκολο, θα υπάρχουν δύσκολες στιγμές, όπως και εγώ τώρα κάθομαι και τρώω 2 ώρα το βράδυ 1500 θερμίδες, αλλά it is what it is. Αν το αγαπάς, μπορείς να το κάνεις και μπορείς να κάνεις και χρόνο για να κάνεις άλλα πράγματα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο.